Κοζάνης. Στολισμένη με χρώματα και αρώματα από το μακρινό παρελθόν, η Σιάτιστα, η όμορφη κομμόπολη της Κοζάνης, ανοίγει διάπλατα τις πόρτες της στον επισκέπτη, αλλά κρατά καλά κρυμμένα τα μυστικά της φύσης της. Αυτή άλλωστε είναι και η γοητεία της, την οποία διατηρεί από την περίοδο της ακμής της. Περίφημα αρχοντικά ταλαιπωρημένα και μη, κτισμένα σαν κάστρα, συνυπάρχουν με τις νεόκτιστες οικοδομές. Λιθόστρωτα καλντερίμια διασχίζουν τις γειτονιές, ανηφόρες και κατηφόρες μιας μαγικής πολιτείας. Για μένα είναι ζωή, δεν μπορώ να φύγω από τη Σιάτιστα. Δεν θα μπορούσα να ζήσω κάπου αλλού, γιατί η Σιάτιστα είναι, πρώτα απ' όλα, έχουμε πάρα πολύ καλό κόσμο και είναι και πανέμορφη. Παλιά ήταν μια πλούσια πόλη από τις λίγες που διέθεταν πλήρες δίκτυο ίδρευσης και αποχέτευσης. Τότε ακριβώς δημιουργήθηκαν και τα αρχοντόσπιτα και οι μεγάλες εκκλησίες. Πρώτα κτίστηκε η συνοικία Γεράνια και αργότερα συγκροτήθηκε η χώρα, δύο σημεία στα οποία χωρίζεται ακόμα και σήμερα. Λεβέντογε να Σιάτιστα, τα πτερωτά βουνά σου και το γλυκό σου το κρασί και η αδολιομορφιά σου. Το λαογραφικό μουσείο που έφτιαξε με αγάπη για τον τόπο της η Τάνια, μαζεύοντας αντικείμενα που έβρισκε με κόπο, δείχνει πως ήταν το εσωτερικό των παλιών σιατιστινών σπιτιών. Έχει 3.800 αντικείμενα, είναι όλα σιατιστινά και δείχνει τον ευρωπαϊκό πολιτισμό που είχε η Σιάτιστα τον 18ο-19ο αιώνα, που η Σιάτιστα είχε εμπόριο με κεντρική Ευρώπη, κυρίως Αυστρο-Ουγγαρία. Η γουνοποιία ήταν ιδιαίτερα αναπτυγμένη στον τόπο αυτό από τα παλιά τα χρόνια, γι' αυτό εκείνοι συγκεντρωμένοι οι περισσότεροι βουναράδες. Ξακουστοί τεχνίτες δίδαξαν τους νέους και αυτοί με τη σειρά τους συνεχίζουν τη δουλειά των γονιών τους. Γεννήθηκα μέσα στο εργαστήριο, από πολύ μικρός. Αυτή τη στιγμή είναι 37 χρόνια, άρα 37 χρόνια είμαι μέσα στη Βούνα. Ο άντρας μου ήταν βουναράς, από εκεί συνέχισα και εγώ την ίδια δουλειά που ήταν εκείνος. Δεν υπήρχε άλλη δουλειά στη Σιάτιστα. Το 90% ήταν με τη Βούνα. Άνθρωποι πιστοί στην παράδοσή τους, αφού κάθε σιατιστινός έχει το άλογό του, γι' αυτό και θεωρείται το χωριό των Καβαλάριδων. Καβάλα στα στολισμένα άλογά τους πηγαίνουν στο μοναστήρι του Μικροκάστου το 15 Αύγουστο και τιμούν τη Θεοτόκο, διατηρώντας το έθιμό τους. Τα περισσότερα σπίτια έχουν και τουλάχιστον ένα άλογο. Γιατί όλοι οι νέοι συμμετάσχουν στο έθιμο του 15 Αύγουστου, το οποίο αναβιώνουμε κάθε χρόνο όσο μπορούμε καλύτερα. Πόσο σημαντικό είναι το άλογο για τη Σιάτιστα? Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αφού να φανταστείτε τα είχαν και οι ρατζίδες παλιά η Σιατιστινή και πήγαιναν Αυστρία, Βιέννη, κάναν το εμπόριο με τη Γούνα, τα κρασιά και τις γούνες που τα πουλούσαν εκεί πέρα και πήγαιναν πάντα με τα άλογα. Πώς το λένε το άλογο σου? Είναι θηλυκό και το λένε Ιφηγένεια. Από πόσο χρονών υπέβεις? Από τα 6 μου. Με έμαθε ο πατέρας μου. Και είναι ο τρόπος ζωής μας. Είναι ένα χόμπι το οποίο ξεφεύγουμε, κάνουμε μια βόλτα στη φύση, ξεχνάμε προβλήματα, σκοτούρες.